Θα σας πω για τα κιλά μου. Λοιπόν, είχα πολλά κιλά, είχα πάρα πολλά κιλά, είχα ανθυγιεινά πολλά κιλά, ωραία, με δυσκόλευαν πάρα πολύ. Και είχα κιλά γιατί έχω ένα πρόβλημα υγείας, θα σας πω μετά γι' αυτό, και πρέπει να παίρνω φάρμακα. Οπότε πήγα στο γιατρό, μου λέει πάρε αυτά, θα γίνεις καλά μάλλον, αλλά θα βάλεις λίγα κιλά. Λέω πρώτον, επιστήμη, γαμώ. Δεύτερον, δεν μπορούσε το μάλλον να πάει στη δεύτερη, στη δεύτερη πρόταση. Και παίρνω τα φάρμακα, δεν μπορώ να τα κόψω, βάζω 2 κιλά και λέω εντάξει, μου το είπε. Βάζω 3 κιλά και λέω εντάξει, μου το είπε. Βάζω 4 κιλά και είμαι πού είναι να πάω τον δειρό. 2 μήνες και 23 κιλά μετά ήμουν σαν θερμοσύφωνας με πόδια. Οκ, η Ακρόπολη εξάρχεια ένα μπρόξιμο. Έφτανα πλατεία εξαρχείων και είχα ζεστό νερό για τα παιδιά, θέλει κανείς. Δεν καταλαβαίνετε, δεν μπορούσα να κουνηθώ. Έμενα στον 4ο χωρίς ασανσέρ. Έχω γυρίσει από λαϊκή. Έκατσα κάτω 3 μέρες, τα φαγόλα. Δεν μπορούσα να ανέβω, ωραία. Αυτά τα φάρμακα που έπαιρνα επηρέαζαν πάρα πολύ την πείνα μου. Άλλαζε η αίσθηση της πείνας. Δεν καταλάβαινα κορεσμό και πεινούσα συνέχεια. Πεινούσα σε τόσο βαθμό που παρήγγελνα, και ντρέπομαι που το λέω, παρήγγελνα 2 γίγα πίτσες, τόσες. Έτρωγα τη μια μισή και έλεγα ναι. Και έλεγα με το λογικό μέρος του εγκεφάλου μου, όχι με αυτό, έλεγα εμή φας άλλο υπερβολή. Ντρεπόμουν τόσο πολύ που όταν ερχόταν ο διανομέας, ωραία, έβγαζα πάντα 50 ευρώ για να ζοριστεί να μου δώσει ρέστα και εγώ να πω, δεν έχεις μισό λεπτό να ρωτήσω τα παιδιά. Μαρία, ο Γιάννης είναι στο μπάνιο. Μήπως θες να ρωτήσεις την Τασούλα αν έχει ψηλά ο Λευτέρης. Δεν μπορεί ούτε αυτός, παίζει τώρα. Ναι, μαν δεν έχουμε ρε εσύ, sorry. Από πίσω τίποτα, το ανεμιστήρακι του PC μου. Και σε κάποια βάση λέω, ωραία, θα είμαι καλύτερα, θα μειωθούν οι δόσεις, θα μειωθεί η αίσθηση της πείνας, θα πάω σε διατροφολόγο, γιατί δεν παλεύω να κάνω δίαιτα μόνος μου, δεν μπορώ. Και πήγα, και παιδιά, πόσο γαμάνε οι διατροφολόγοι. Πόσο είναι η καλύτερη ειδικότητα υγείας ever. Απλά μπαίνεις μέσα και έχετε συνεννοηθεί. Άμα τη εμφανίσει. Τι να πω, είμαι πολύς, δεν εννοώ την αστυνομία, εννοώ πρέπει να φύγει ένα κομμάτι. Δεν είναι σαν τον παθολόγο. Ο παθολόγος είναι που είναι random η εξέταση. Μπαίνεις με βήχα, βγαίνεις με καρκίνο, ωραία. Πρέπει να πας και να δώσεις και ιστορικό. Γιατί άμα κάνεις λάθος, μπορεί να βρει ότι έχεις κάτι που δεν έχεις. Τι ιστορικό να δώσω στο διατροφολόγο, να του πω ναι, το 2014 εμφάνισε μια περίεργη επιθυμία για πίτσες. Μου είχε αφήσει και ένα πρόβλημα στο ακουστικό νεύρο, γιατί κάθε φορά που χτυπάει κουδούνι ακούω μπέικον. Δεν παίζει. Παθολόγο, πρέπει να είμαι ακριβής και θέλει και demonstration. Του πάω, λέω, βήχω, για βήξε να σε ακούσω. Τι να μου πει ο διατολόγος, α, για φάει λίγο να σε δω. Το θέμα είναι ότι αρκετοί παθολόγοι είναι τραγικά αγενείς, οκ, είναι απέσιοι. Έχουν αυτό το ύφος το γιάπες. Γιατί ήρθε σήμερα εδώ. Για ποιο λόγο ψήθηκες να μου δώσεις ένα 50 ευρώ. Μήπως γιατί δεν έβγαλες 19.800 όταν έπρεπε. Φλόρος. Άμα πετύχω μαλάκα παθολόγο, του κάνω το βίο αβίο το κυριολεκτικά, ρε. Μου λέει να βήξω και κάνω το χειρότερο βήχα που έχω. Του κάνω κάτι... Έλα, έλα, θέλω ένα καλό βήχα από μέσα. Ναι, ναι, βεβαίως. Θες να βήξεις μια γερή, ναι, βεβαίως. Απλά, για να τον δω να κυτρινίζει, να μου πει, εγώ θα βάλω και μια μασκούλα, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Αυτό το αστείο γράφτηκε πριν την πανδημία, να τώρα μας πάει. Μέχρι και την ώρα της πληρωμής, δεν σταματάω. Είμαι να βγάλω το 50 ευρώ και θα είμαι, Αντρέα, εσύ πληρώσω. Έψα! Πάρτο. Πάρτο, να σκεφτείς να το κάψεις, μαλάκα. Ή να το δηλώσεις ό,τι από τα δύο σε ενοχλεί περισσότερο, δεν ξέρω. Και διατροφολόγοι είναι γαμάτι, ρε. Είναι γαμάτι. Μπαίνεις μέσα και είναι πάμε, το έχεις, πάμε λίγο. Θα χάσουμε τα κιλά. Είναι μια κατάσταση γαμισέτα. Και μου δίνει το διατροφολόγιο και ένα διατροφολόγιο είναι πάντα λίγο πιο λιγοθερμιδικό από αυτό που είσαι. Ιδάλλως δεν θα ήσουν χοντρός, οκ. Okay. Το θέμα είναι ότι με την ποσότητα που έτρωγα εγώ, ό,τι και να μου δίνεις δεν ήταν ο λιγοθερμιδικό, ήταν καθόλου θερμιδικό. Γιατί γράφει πρωινό, ξέρω εγώ, έχει ένα παξιμάδι και το κοιτάω και με ένα παξιμάδι. Ένα παξιμάδι. Εγώ όταν ξυπνάω, το στομάχι μου δεν κάνει γκρουγκρου. Κάνει μια πίτσα. Ένα παξιμάδι, εγώ το βλέπω αυτό γραμμένο και το κεφάλι μου τόσο πολύ δεν μπορεί να συνειδητοποιήσει ότι αυτό είναι φαΐ.
που αρχίζει και σκέφτεται πράγματα. Συμπληρώνει στίχους. Ένα παξιμάδι 20 χρονών. Τα άρματα του δώσαν για τον πόλεμο. Αυτό. Δεκατσιανό μου έχει φρούτα, τέλεια. Μεσημεριανό μου έχει κανονικό φαΐ, χαίρομαι. Και μου βάζεις πανακόριζο και λέω ναι. Και μου λέει την εξής φράση. Μου λέει, θα φας και λίγη φέτα. Γιατί σου αξίζει. Χαλάρωση. Είναι τρίτο γεύμα σε μία πορεία 6 μηνών. Θέλω να ηρεμήσουμε λίγο. Θα φας και λίγη φέτα με το σπανακόριζο και θέλω να τη φας τόση όσο ένα σπιρτόκουτο. Εμείς σπίτι είχαμε τα τουρκικά τα σπιρτόκουτα. Επιστήμονες άνθρωποι, μην μετράμε στο ΕΣΑΙ, να μετράμε σπιρτόκουτα, μαλάκα. Απογευματινό μου δίνει γιαούρτι με ξερά φρούτα, το οποίο να ξέρετε είναι συμπυκνωμένη διάρρεια. Και ο λόγος που το δίνει είναι ώστε να χέζεσαι 3 ώρες και να σφίγγεις κολλή για να μην χεστείς πάνω σου και αυτός το περνάει για γυμναστική, οκ. Okay? Βραδινό μου έχει βάλει κάτι κοτόπουλα με μαρούλια, νιε. Έχει γράψει μια άλλη πρόταση, θεσπέση από κάτω ή το μισό από το μεσημεριανό. Γιατί δεν είμαι βλάκας, έχω επενδύσει αυτή τη δίαιτα. Έχω πάρει ένα βαρύλι φέτα, ξέρω τι θα φάω. Και πετυχαίνω το στόχο, επιστρέφω, μπαίνω, ανοίγω την πόρτα της, ξέρω εγώ, λέω πέτυχα, μου λέει πετύχαμε. Λέω τετά. Και της λέω τώρα πότε μπορώ να αρχίσω να τρώω κανονικά. Και με κοιτάει στα μάτια και μου λέει τι εννοείς. Και εκεί καταλαβαίνω ότι κάνουμε άλλη κουβέντα εμείς οι δύο. Λέω κανονικά, πότε μπορώ να αρχίσω να τρώω κανονικά. Μου λέει τόσο καιρό τρως κανονικά. Μια